διαδικασία της Γενικής Συνέλευσης και θα πρέπει να εκλέξουμε κάποιον για πρακτικογράφο. Θέλει κανείς κάποιος να ανέβει εδώ πέρα πάνω για πρακτικογράφος? Στρατηγέ? Μιχάλη? Δέσποινα? Κάποιος εκλεγεί για πρακτικογράφος να ανέβει πάνω? Ποιος είναι ο πιο νέος είναι? Γιώργο? Υποχρεωτικά πρέπει να βρούμε Θόδωρε. Παιδιά, πρέπει να βρούμε κάτι για να προχωρήσει η Γενική Συνέλευση. Είναι το τυπικό του θέματος. Δεν είναι κάτι ουσιαστικό, αλλά πρέπει να γίνει για να προχωρήσει η Γενική Συνέλευση. Ωραία, προχωράμε. Ωραία. Προχωράμε στο τρίτο θέμα της Γενικής Συνέλευσης, ο οποίος είναι ο διοικητικός απολογισμός από την 1η του 2011 έως 31 Δεκάτου 2011. Θα παρακαλούσα τον πρόεδρο, τον κύριο Παπασταθίδη, να μας αναφέρει τον διοικητικό απολογισμό και κατόπιν μετά θα προχωρήσουμε στη ψηφοφορία. Σκεφτόμουν πώς θα ξεκινήσω. Σε άλλα τα πρώτα διοικητικά συμβούλια που κάναμε, δεν θυμάμαι ποιο παιχνίδι θα γινόταν την Κυριακή, αλλά αυτό είναι το κόρπο στην πύλη. Και σκέφτηκα και πρότεινα στο Διοικητικό Συμβούλιο να ετοιμάσουμε ένα πανό για να συζητήσουμε, για να θέτουμε δηλαδή το θέμα του γηπέδου της ομάδας μας. Και συγκεκριμένα αυτό το χάρι της θύρας 6. Και είπα να πάμε ένα πάνω και συζητούσαμε τι θα κάνει το πάνω. Έβαζα το θέμα ότι πρέπει να το θέσουμε το θέμα χωρίς να ζητάμε κάτι. Έπεσα να βγαίνει και μετά να τα κλιμακώσουμε το έτοιμά μας. Και είπα στο Διοικητικό Συμβούλιο να σκεφτούμε τι θα γράψουμε. Είπε κάτι ο αντιπρόεδρος κ. Σαντόπουλος και ξαφνικά πετάγεται ο Γιάννης Δάτζας και μου λέει τον ρόλο τόπο. Και τότε στο πανό είχαμε γράψει η δόξα της πόλης, το δράμα του γηπέδου. Δεν ξέρω αν το θυμάστε. Σήμερα το μεσημέρι πέρασα από το γήπεδο και είδα το πράγμα στη θύρα 6. Περίπου ένας χρόνος είχε περάσει. Αυτό είναι πάρα πολύ ευχάριστο για ένα Διοικητικό Συμβούλιο να βλέπει αυτό το οποίο
Δεν, από τα ποσά που ζητήσατε, δραματικά προς τα κάτω. Ευτυχώς που υπάρχει κύριος Κοντούρου, υπάρχει η ΡΕΚΑ, που πήγανε μπροστά, κάνανε τις μεγάλες αυτές προσφορές και μείναν για μας 200.000 ευρώ για να γίνουν τα έργα στο γήπεδο, τα οποία αφορούν τον εκπληκτισμό, τη θύρα 6, τα έργα κάτω από τη θύρα 5, αποδυτήρια για το σωτήκου και απολωτάρτες. Είχαμε ζητήσει και σκεπαστρό και διάφορα άλλα δευτερεύοντα. Θα επανέλθω όμως στο τέλος. Γιατί τα άλλα τα οποία υπάρχουν στο διοικητικό απολογισμό δεν είναι συγκριτικά με αυτό το οποίο θα γίνει, δεν έχουν τόσο μεγάλη σημασία. Υπήρχε μια σειρά από τα προηγούμενα διοικητικά συμβούλια, υπήρχαν ακαδημίες, υπήρχε ο Καστινός, θα συνεχίσαμε αυτά, βάλαμε τις δικές μας ιδέες, βάλαμε τις δικές μας προσπάθειες. Καλυτερέψαμε τις συνθήκες στο πολιτικό γήπεδο, το επεκτείναμε λίγο παραπάνω, με τη βοήθεια του Δήμου και της Περιφέρειας και τους ευχαριστούμε. Στεγανοποίησαμε τη θύρα 1, με τον Καστινό τα πράγματα δεν ήταν καλά, είχε χάσει η κατηγορία. Βοηθήσαμε πάρα πολύ να βρεθούν και παράγοντες και να βοηθήσουν τον Δημήτριο Τσουρούκο, δεύτερο ο Γιάννης ο Παστρής και ο Βαγγέλης ο Στράβας. Μας έδωσε ο Δήμος στο γήπεδο του Ποτάμου. Βρήκαμε χρήματα να χρηματοδοτήσουμε το Καστινό και ελπίζουμε και κατά πάσα πιθανότητα θα ανέβει η κατηγορία. Θα είναι στην 42 του χρόνου. Στις ακαδημίες πήραμε και προπονητή για τα ποδηλάτες, πήραμε και προπονητή για προσωπικές προπονήσεις, ασφαλίσαμε και τους ποδηλατιστές, για θροσιαφώνες, χρήση νέων κυπέδων, μέχρι και τα λοιπά. Βελτιώσεις και οι οποίες, και αυτό είναι σημαντικό, δηλαδή αυτοί οι οποίοι και τα παιδιά και οι γονείς και εμείς που ασχολούμαστε, να βλέπουμε ότι κάθε χρόνο γίνεται κάτι, τα πράγματα προχωράνε και γίνεται κάτι καλύτερο. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Και προς τιμή του δωρετή του κυπέδου, του Μέσα, καθιερώνουμε και το τουρνουά έγινε πέρσι, έγινε και φέτος. Βοηθήσαμε τώρα, επειδή υπήρχε και κάποιο έλλειμμα το καλοκαίρι, τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα στον αέρα. Βοηθήσαμε πάρα πολύ να στηθεί και το ΚΑΠΑ 20 και το ΚΑΠΑ 27. Δουλειά μας αυτή. Οι υποδομές αυτά. Κάναμε το πρόγραμμα και επιτυχία. Εδώ είμαστε απόλυτο. Στην πολύ καλή πορεία της ομάδας που πήγε στο δεύτερο γύρο. Πιάσαμε την έκτη θέση. Η ομάδα αγωνιστικά ήταν στο καλύτερο επίπεδο και ψυχολογικά και αγωνιστικά. Μπαίναμε και μετά και το χορό πολύ δυνατά και ψυχολογικά ο κόσμος δεν ήθελε πάρα πολύ, ήταν τεχνική, μπαίναμε σε αυτή την ιστορία, αλλά τρακάραμε πάνω σε τριφυλοκοσμικά στοιχεία της πατρίδος μας και εκείνα αυτά που γίνανε το καλοκαίρι.
πιστεύω ότι για να προχωρήσουν τα πράγματα στη δόξα, γιατί έχουμε ένα μεγάλο κενό και η ζωή, πιστέψτε με, είναι κοινωτικά, και εμπειρικά, το πληρώνει κανείς. Η δόξα από 3-4 χρόνια δεν είναι τίποτα. Ήρθε ο κύριος Νικολαίδης και από τη Δέλτα Εθνική με μείον βαθμούς βρεθήκαμε στην Κάρπα και σε μια χρονιά στην Πέτα. Δεν είχαμε ποδοσφαιριστές. Και τίποτα δεν είναι. Το γήπεδο δεν ήταν τίποτα. Φτιάχτηκαν όλα τα πράγματα. Και ξαφνικά βρεθήκαμε στην Κάρπα εκεί. Χωρίς να υπάρχει μόνο με το όνομα, ας πούμε, και την προσπάθεια κάποιων ανθρώπων, κυρίως αντόπισης και ποδοσφαιριστών, έτσι. Δουλειά που πέρασε, γι' αυτό είναι επίθεση του Διοικητικού Συμβουλίου. Γιατί είναι έτσι και τα πράγματα, δηλαδή. Η πολιτική που ακολουθεί πρέπει να είναι συντηρητική, πρέπει να είναι θηλυκιά πολιτική, δηλαδή πολιτική η οποία είναι ιδανική για θεμέλια, για να παίρνουν τη βάση. Και για να μεγαλουργήσει δόσεις και να φτάσει στα επίπεδα και να ξεπεράσει τα παλιά, θα πρέπει να δημιουργήσει υποδομές. Είναι ντροπή για τη δόξα αυτό το οποίο ζούμε με τα γήπεδα. Τρέχει από εδώ και από εκεί, δεν έχει καταστάσεις, δεν έχει τίποτα. Είναι ντροπή. Γι' αυτό και επόμενος στόχος είτε της δικής μας διοίκησης είτε της άλλης πρέπει να είναι η δημιουργία του πολιτικού κέντρου. Εμείς θα το βάλουμε μετά, θα τελειώσουμε τα έργα στην Κρήτη, θα το βάλουμε και αυτό το θέμα. Δεν ξέρω αν το πετύχουμε, αλλά χρειάζεται να είναι αυτό. Και τώρα που δεν έχουμε παίκτες, τώρα βγάζουμε παίκτες, τώρα δεν μπορούμε να σωμάτες. Και τα λέτε υπάρχουν πολλά. Γι' αυτό χρειάζεται διοικητική σταθερότητα. Δηλαδή, αν αλλάζετε διοικήσεις, αυτό που έχει δηλαδή μεταξύ την Νικολαίδης και του Σάμιου, ξέρω εγώ. Μετά πήγε ο Σάμιος ότι αυτά να γίνουν το μαλά, δεν υπάρχει πρόβλημα. Δεν μπορεί να μην γίνουν ένα μάλλον. Και ειδικά σε αυτές τις συνθήκες τις σημερινές. Για να υπάρχουν οι προϋποθέσεις για να γίνεται δουλειά. Τι εννοείται. Πώς? Τι εννοείται. Δουλειά, να γίνεται δουλειά στο γήπεδο, δουλειά στο ποδοσφαιριστές. Αν έχει ο Πρόεδρος δουλειά ή βάζει κάποιο ποσό στο γήπεδο. Κώστα, μετά θα δοθεί ο λόγος και θα μπορείς να κάνεις... Δεν κατάλαβα. Δεν έχει καμία σχέση αυτό με τον Πρόεδρο. Λάθος κατάλαβα, δεν έχει καμία σχέση. Εάν δεν υπάρχει δηλαδή ΠΑΕ, δεν υπάρχει τίποτα. Αυτό θέλω να πω. Δηλαδή αν ομάδα στην Δέλτα Εθνική, δεν υπάρχει τίποτα. Ποιος θα έχει διαδικασία. Δεν έχει να κάνει σχέση με τον Πρόεδρο. Αν δεν υπάρχει